Αν όλα όσα πιστεύαμε μέχρι τώρα για το μέλλον των αυτοκινήτων άλλαζαν αυτή τη στιγμή. Εδώ και χρόνια ακούμε ότι τα ηλεκτρικά οχήματα είναι ο μόνος δρόμος. Αλλά η Toyota μόλις έκανε ένα βήμα που ανατείναξε το διαδίκτυο. Κυκλοφορούν φήμες ότι δημιούργησαν ένα αυτοκίνητο που λειτουργεί με νερό. Ναι, με νερό. Αν αυτό είναι αλήθεια, θα μπορούσε να ανατρέψει ολόκληρη τη βιομηχανία αυτοκινήτων και να πλήξει σοβαρά το ηλεκτρικό όνειρο του Elon Musk. Αλλά πρόκειται για την αυγή μιας νέας καθαρής ενεργειακής επανάστασης ή απλώς για μια είδηση πολύ καλή για να είναι αληθινή. Σήμερα εξετάζουμε τα γεγονότα, την επιστήμη και τα μυστικά πίσω από τον μυστηριώδη υδροκίνητο κινητήρα της Toyota. Μέχρι το τέλος του βίντεο θα ξέρεις αν αυτή η τεχνολογία μπορεί πραγματικά να αντικαταστήσει τις μπαταρίες και αν γινόμαστε μάρτυρες του τέλους της εποχής των ηλεκτρικών αυτοκινήτων όπως τα γνωρίζαμε. Τι ακριβώς λοιπόν είπε η Toyota που αναστάτωσε το διαδίκτυο? Να η αλήθεια. Η Toyota δεν κατασκεύασε κρυφά ένα αυτοκίνητο που λειτουργεί μαγικά και ατελείωτα με νερό βρύσης. Αυτό που παρουσίασαν στην πραγματικότητα είναι ένα τεράστιο άλμα στην τεχνολογία των κινητήρων υδρογόνου. Και εδώ τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα. Σε μια πρόσφατη ανακοίνωση και σε μια αίτηση για δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, η Toyota παρουσίασε έναν νέο κινητήρα καύσης υδρογόνου που χρησιμοποιεί ένα ιδιοφυές κόλπο. Εγχέει απευθείας νερό στους κυλίνδρους. Αυτό δεν γίνεται για να κινεί το αυτοκίνητο από μόνο του, αλλά για να κρατά τον κινητήρα δροσερό και να τον κάνει πιο αποδοτικό σε ακραίες συνθήκες. Το αποτέλεσμα: ένα αυτοκίνητο με υδρογόνο που αποδίδει καλύτερα, διαρκεί περισσότερο και μπορεί να είναι φθηνότερο στη λειτουργία του. Η πραγματική καινοτομία βρίσκεται στο ότι η Toyota σχεδιάζει ένα σύστημα που δεν βασίζεται σε τεράστιες δεξαμενές υδρογόνου υψηλής πίεσης, όπως τα παλαιότερα μοντέλα. Αντίθετα, εργάζονται σε συστήματα που μπορούν να παράγουν και να χρησιμοποιούν το υδρογόνο πιο ασφαλώς, ακόμη και εν κινήσει. Αυτό θα μπορούσε να λύσει ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα των αυτοκινήτων υδρογόνου, την αποθήκευση και την ασφάλεια. Από εδώ προήλθαν οι ειδήσεις για τον λεγόμενο υδροκίνητο κινητήρα. Οι άνθρωποι άκουσαν για την έγχυση νερού και νόμισαν ότι το ίδιο το νερό είναι το καύσιμο. Αυτό δεν ισχύει. Το αυτοκίνητο εξακολουθεί να χρειάζεται υδρογόνο ως κύρια πηγή ενέργειας, αλλά η καινοτομία της Toyota μπορεί να κάνει τους κινητήρες υδρογόνου αρκετά πρακτικούς, ώστε να ανταγωνιστούν άμεσα τα ηλεκτρικά οχήματα με μπαταρία. Και εδώ γίνεται πραγματικά συναρπαστικό, γιατί αν η Toyota καταφέρει να λύσει το ζήτημα της ασφαλούς και αποδοτικής ενέργειας υδρογόνου, αυτό μπορεί να αλλάξει το μέλλον των μεταφορών. Αλλά μπορεί άραγε ένα αυτοκίνητο να λειτουργεί αποκλειστικά με νερό? Η απάντηση βρίσκεται βαθιά στην επιστήμη της ενέργειας και δεν είναι τόσο απλή όσο νομίζεις. Ας το ξεκαθαρίσουμε. Η μετατροπή του νερού σε καύσιμο δεν είναι μαγεία, αλλά επιστήμη. Για να λειτουργήσει ένα αυτοκίνητο με νερό, πρώτα πρέπει να διαχωρίσεις το H2O σε υδρογόνο και οξυγόνο μέσω μιας διαδικασίας που λέγεται ηλεκτρόλυση. Έπειτα το υδρογόνο μπορεί να καεί σε έναν κινητήρα ή να μετατραπεί σε ηλεκτρική ενέργεια σε μια κυψέλη καυσίμου. Ακούγεται απλό, έτσι δεν είναι? Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Ο διαχωρισμός του νερού απαιτεί πολύ ενέργεια. Στην πραγματικότητα, πάντα χρειάζεται να επενδύσεις περισσότερη ενέργεια για να διασπάσεις το νερό από όση παίρνεις πίσω όταν καίσεις το υδρογόνο. Αυτό είναι απλώς συνέπεια των νόμων της θερμοδυναμικής. Σημαίνει ότι δεν μπορείς απλώς να ρίξεις νερό στο ρεζερβουάρ και να οδηγείς για πάντα χωρίς εξωτερική πηγή ενέργειας, εκτός αν κάποιος ανακαλύψει τρόπο να ξαναγράψει τους νόμους της φυσικής. Οι ίδιοι οι μηχανικοί της Toyota το παραδέχονται ότι πρόκειται για μια ισορροπία γεμάτη συμβιβασμούς. Η προσέγγιση τους είναι να χρησιμοποιούν ανανεώσιμη ενέργεια, όπως ήλιο, άνεμο ή υδροηλεκτρική ενέργεια, για να παράγουν υδρογόνο και μετά να το αποθηκεύουν στο αυτοκίνητο ή να το παράγουν κατά απέτηση. Έτσι το αυτοκίνητο γίνεται φορέας καθαρής ενέργειας και όχι μια μηχανή αέναης κίνησης. Γι' αυτό οι τίτλοι για αυτοκίνητα που λειτουργούν με νερό μπορεί να είναι παραπλανητικοί. Η πραγματική ερώτηση δεν είναι αν μπορείς να χρησιμοποιήσεις νερό, το κάνουμε εδώ και δεκαετίες. Είναι αν μπορείς να το κάνεις αρκετά φθηνά, ασφαλώς και αποδοτικά, ώστε να ξεπεράσει τις μπαταρίες και τη βενζίνη. Και εδώ αρχίζει η μακρά ιστορία των υπερβολικών ισχυρισμών και των αποτυχημένων υποσχέσεων για αυτοκίνητα που λειτουργούν με νερό. Αυτή η ιστορία είναι γεμάτη μυστήρια, υπερβολές και ακόμη και λίγη απάτη. Δεν ακούμε για πρώτη φορά για υδροκίνητα αυτοκίνητα. Στην πραγματικότητα, πολλοί εφευρέτες στην ιστορία ισχυρίστηκαν ότι έλυσαν το μυστήριο και οι περισσότερες από τις ιστορίες τους κατέληξαν σε σκάνδαλα. Πάρε για παράδειγμα τον Stanley Mayer, στη δεκαετία του 1980, προκάλεσε αίσθηση όταν ισχυρίστηκε ότι είχε κατασκευάσει ένα όχημα που λειτουργούσε εξ ολοκλήρου με νερό. Είπε ότι η ειδική κυψέλη καυσίμου
Με βάση το νερό μπορούσε να παράγει υδρογόνο επιτόπου και να κινεί το αυτοκίνητο σχεδόν χωρίς ενεργειακή επένδυση. Η ιδέα φαινόταν επαναστατική, ίσως υπερβολικά επαναστατική. Όταν οι επιστήμονες εξέτασαν τους ισχυρισμούς του, δήλωσαν ότι τα αποτελέσματα δεν μπορούσαν να επαληθευτούν. Μέχρι το 1996, ο Μάγερ βρέθηκε στο δικαστήριο και κρίθηκε ένοχος για απάτη. Μετά ήρθε ο Ντάνιελ Ντίγκλ, ένας εφευρέτης από τις Φιλιππίνες, που ισχυριζόταν ότι οδηγούσε αυτοκίνητα με νερό εδώ και δεκαετίες. Έλεγε επίσης ότι οι μεγάλες αυτοκινητοβιομηχανίες προσπάθησαν να του αγοράσουν την τεχνολογία. Όταν όμως οι ερευνητές εξέτασαν πιο προσεκτικά τη δουλειά του, δεν βρήκαν καμία απόδειξη ότι τα αυτοκίνητά του λειτουργούσαν όπως έλεγε, και ο Ντίγκλ τελικά καταδικάστηκε επίσης για απάτη. Και αυτό δεν είναι το τέλος. Στη δεκαετία του 2000 εταιρείες, όπως η Genesis World Energy και η Hydrogen Technology Applications, υποσχέθηκαν ότι θα μπορούσαν να μετατρέψουν το νερό της βρύσης σε άπειρη πηγή καυσίμου. Οι επενδυτές έβαλαν εκατομμύρια, αλλά τα αυτοκίνητα δεν κατασκευάστηκαν ποτέ. Σε ορισμένες περιπτώσεις, οι άνθρωποι πίσω από τα έργα καταδικάστηκαν για εξαπάτηση των επενδυτών. Αυτή όλη η ιστορία έχει ως αποτέλεσμα η ιδέα του αυτοκινήτου, που λειτουργεί με νερό, να προσελκύει θεωρίες συνωμοσίας σαν μαγνήτης. Υπάρχουν ακόμη και σήμερα άνθρωποι που πιστεύουν ότι οι μεγάλες πετρελαϊκές εταιρείες καταπνίγουν κρυφά αυτή την τεχνολογία για να διατηρήσουν τα κέρδη τους. Αυτός ο ισχυρισμός δεν έχει ποτέ αποδειχθεί, αλλά σίγουρα κρατά ζωντανή την ιστορία στο διαδίκτυο. Αυτός ο μακρύς κατάλογος ανεκπλήρωτων υποσχέσεων είναι ακριβώς ο λόγος που η κίνηση της Toyota είναι τόσο εντυπωσιακή. Σε αντίθεση με τις περιπτώσεις του παρελθόντος, η Toyota είναι ένας παγκόσμιος γίγαντας με δισεκατομμύρια σε επενδύσεις και πραγματικούς επιστήμονες που στηρίζουν τους ισχυρισμούς της. Άρα είναι αυτή η πραγματική λύση. Ή θα έχει το υδρογόνο την ίδια μοίρα με τα αποτυχημένα όνειρα των υδροκίνητων αυτοκινήτων. Ας εξετάσουμε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της τεχνολογίας υδρογόνου και γιατί η Toyota μπορεί να βρίσκεται στο κατόφλι μιας πραγματικά μεγάλης ανακάλυψης. Η ενέργεια του υδρογόνου δεν είναι απλώς ένα επιστημονικό πείραμα. Έχει συλλάγει σοβαρά πλεονεκτήματα που ούτε οι μπαταρίες δεν μπορούν να ξεπεράσουν. Πρώτον, οι δεξαμενές υδρογόνου μπορούν να γεμίσουν σε λίγα λεπτά, ακριβώς όπως στα βενζινοκίνητα αυτοκίνητα. Δεν χρειάζεται να περιμένεις ώρες σε έναν σταθμό φόρτισης. Και σε αντίθεση με τις μπαταρίες, το υδρογόνο δεν χάνει απόδοσή του στο κρύο, κάτι που το καθιστά ιδανικό για περιοχές όπου τα ηλεκτρικά οχήματα δυσκολεύονται το χειμώνα. Επιπλέον, το υδρογόνο έχει εξαιρετικά υψηλή ενεργειακή πυκνότητα. Αυτό σημαίνει ότι μπορείς να αποθηκεύσεις πολλή ενέργεια σε μια σχετικά μικρή δεξαμενή. Ιδανικό για φορτηγά, λεωφορεία και ακόμη και αεροπλάνα. Σε περιπτώσεις όπου οι μεγάλες και βαριές μπαταρίες απλώς δεν είναι πρακτικές. Και όταν καίς υδρογόνο, το μόνο παραπροϊόν είναι υδρατμός. Δεν υπάρχει διοξίδιο του άνθρακα, δεν υπάρχουν καυσαέρια, αλλά δεν είναι όλα ρόδινα. Η παραγωγή, η αποθήκευση και η μεταφορά του υδρογόνου είναι ακριβές. Σήμερα, το μεγαλύτερο μέρος του υδρογόνου παράγεται από φυσικό αέριο, κάτι που συνεπάγεται εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, άρα δεν είναι τόσο πράσινο όσο ακούγεται. Ακόμη και αν παραχθεί με ανανεώσιμες πηγές, θα χρειαστεί τεράστια υποδομή για να φτάσει στα αυτοκίνητα. Και υπάρχει έτσι και το ζήτημα της ασφάλειας. Το υδρογόνο είναι εξαιρετικά έφλεκτο, οπότε η αποθήκευση σε υψηλή πίεση ήταν πάντα επικίνδυνη. Η Toyota και άλλες εταιρείες εργάζονται πάνω σε πιο ασφαλή συστήματα, αλλά το να πείσεις εκατομμύρια ανθρώπους να εμπιστευτούν ένα αυτοκίνητο με δεξαμενή υδρογόνου υψηλής πίεσης είναι μια τεράστια πρόκληση. Έτσι, το μέλλον του υδρογόνου καταλήγει σε ένα βασικό ερώτημα. Θα μπορέσουν οι αυτοκινητοβιομηχανίες να λύσουν αυτά τα προβλήματα πιο γρήγορα από ό,τι εξελίσσεται η τεχνολογία των μπαταριών, γιατί οι μπαταρίες γίνονται κάθε χρόνο φθηνότερες, ελαφρύτερες και πιο αποδοτικές. Και το υδρογόνο πρέπει να καλύψει γρήγορα τη διαφορά αν θέλει να έχει μια ευκαιρία. Και η Toyota φαίνεται να πιστεύει ότι αυτό είναι δυνατό, γιατί το επόμενο βήμα τους δείχνει πολύ περισσότερα από ένα απλό εργαστηριακό πείραμα. Η Toyota δεν πειραματίζεται απλώς. Χτίζει μια μακροπρόθεσμη στρατηγική. Πίσω από τα παρασκήνια, η εταιρεία έχει δημιουργήσει σιωπηλά συνεργασίες για να δημιουργήσει ένα πλήρες οικοσύστημα υδρογόνου. Σταθμούς ανεφοδιασμού, αλυσίδες εφοδιασμού και ακόμη και φορτηγά με υδρογόνο για τη μεταφορά εμπορευμάτων. Δεν πρόκειται για ένα μόνο αυτοκίνητο, αλλά για το να ξαναγράψουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε τα καύσιμα. Έχουν ήδη παρουσιάσει το μοντέλο Mirai, ένα από τα λίγα υδρογονοκίνητα σεντάν παραγωγής που μπορείς να αγοράσεις σήμερα και εργάζονται έντονα για την επέκταση της παραγωγής. Τώρα με τον νέο κινητήρα καύσης υδρογόνου,
ποντάρουν ότι μπορούν να προσφέρουν στους οδηγούς κάτι που τα ηλεκτρικά οχήματα δεν έχουν ακόμη καταφέρει πλήρως. Μεγάλη αυτονομία, γρήγορο ανεφοδιασμό και μια εμπειρία οδήγησης που μοιάζει περισσότερο με εκείνη ενός παραδοσιακού αυτοκινήτου. Αυτό είναι και μια τεράστια στρατηγική κίνηση για να παραμείνουν σχετικοί σε έναν κόσμο που κινείται γρήγορα προς την ηλεκτροκίνηση. Ας μην ξεχνάμε ότι η Toyota μπήκε αργά στην αγορά των ηλεκτρικών οχημάτων σε σύγκριση με την Tesla ή την BYD. Ποντάροντας στο υδρογόνο, ουσιαστικά λένε ότι πιστεύουν πως βρήκαν έναν καλύτερο δρόμο. Και αυτό είναι μια τολμηρή δήλωση όταν σχεδόν όλοι οι άλλοι κατασκευαστές αυτοκινήτων τα ποντάρουν όλα στις μπαταρίες. Αν η Toyota πετύχει, θα μπορούσε να αναγκάσει τις κυβερνήσεις να επενδύσουν περισσότερο σε υποδομές υδρογόνου και να οθήσει την Tesla, την GM και άλλους να επανεξετάσουν τις στρατηγικές τους. Η βιομηχανία μπορεί να χωριστεί στα δύο. Τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα με μπαταρία θα κυριαρχούν στις πόλεις, ενώ τα οχήματα υδρογόνου θα κατακτήσουν τις αγορές των μεγάλων αποστάσεων και των βαρέων μεταφορών. Αλλά αυτό το στοίχημα έχει τεράστιο ρίσκο. Αν το υδρογόνο δεν εξαπλωθεί αρκετά γρήγορα, η Toyota θα μπορούσε εύκολα να μείνει πίσω στην επανάσταση των ηλεκτρικών οχημάτων. Γι' αυτό ακριβώς μιλούν όλοι τώρα για αυτό που κάνουν. Τα επόμενα λίγα χρόνια θα καθορίσουν αν θα οδηγούμε ηλεκτρικά αυτοκίνητα με μπαταρία ή οχήματα που κυριολεκτικά εκπέμπουν νερό από την εξάτμιση. Είναι λοιπόν αυτή η αρχή ή το τέλος της εποχής των ηλεκτρικών αυτοκινήτων με μπαταρία ή απλώς άλλη μια υπερβολικά προβεβλημένη υπόσχεση? Ο κινητήρας υδρογόνου με έγχυση νερού της Toyota μπορεί να μην είναι το θαύμα της δωρεάν ενέργειας, αλλά ίσως είναι το κλειδί για να γίνει το υδρογόνο επιτέλους μια πρακτική και προσιτή λύση. Και αν τα καταφέρουν, δεν θα αμφισβητήσουν μόνο τη Tesla, αλλά θα μεταμορφώσουν ολόκληρη τη βιομηχανία αυτοκινήτων. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε φτάσει σε ένα σταυροδρόμι. Από τη μία πλευρά υπάρχουν τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα με μπαταρία που γίνονται κάθε χρόνο καλύτερα. Από την άλλη υπάρχει η τεχνολογία υδρογόνου που θα μπορούσε να ξεπεράσει εντελώς τις μπαταρίες αν καταφέρει να νικήσει το κόστος και τις προκλήσεις της υποδομής. Τι πιστεύεις εσύ? Θα άλλαζες το ηλεκτρικό σου αυτοκίνητο με ένα υδρογονοκίνητο αν μπορούσες να ανεφοδιαστείς σε 5 λεπτά και να οδηγήσεις εκατοντάδες χιλιόμετρα χωρίς στάση? Ή νομίζεις ότι οι μπαταρίες θα κερδίσουν τον αγώνα ό,τι και αν γίνει? Γράψε τις σκέψεις σου στα σχόλια, γιατί αυτή η συζήτηση δεν αφορά μόνο τα αυτοκίνητα, αλλά και το πώς κινούμαστε, ταξιδεύουμε και χρησιμοποιούμε ενέργεια στο μέλλον. Και αν θέλεις να μένεις ενημερωμένος για αυτές τις καινοτομίες που διαμορφώνουν τον κόσμο, πάτησε like, κάνε εγγραφή και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις, γιατί η επόμενη ανακάλυψη μπορεί να είναι ακόμη μεγαλύτερη. Και εδώ τα πράγματα γίνονται ακόμη πιο συναρπαστικά, γιατί μπορεί η Toyota να μην είναι ο μόνος παίκτης σε αυτή την ιστορία. Στο παρασκήνιο, αρκετοί άλλοι κατασκευαστές αυτοκινήτων επενδύουν σιωπηλά στην τεχνολογία υδρογόνου. Η BMW, η Hyundai και ακόμη και η Honda έχουν ανακοινώσει ερευνητικά προγράμματα που εστιάζουν τόσο στις κυψέλες καυσίμου όσο και στην καύση υδρογόνου. Ορισμένοι αναλυτές πιστεύουν ότι η τεχνολογία υδρογόνου μπορεί να γνωρίσει μια αναγέννηση προς το τέλος της δεκαετίας, ιδιαίτερα σε αγορές όπως η Ιαπωνία και η Νότια Κορέα, όπου οι κυβερνήσεις επενδύουν τεράστια ποσά στην ανάπτυξη υποδομών. Και μετά υπάρχει το φημολογούμενο αυτοκίνητο. Σύμφωνα με πληροφορίες εκ των έσω, τα μελλοντικά υδρογονοκίνητα οχήματα της Toyota μπορεί να περιλαμβάνουν όχι μόνο σεντάν, αλλά και φορτηγά και SUV που θα ανταγωνίζονται άμεσα, το Ford F150 Lightning και το Tesla Cybertruck. Αν αυτό αποδειχθεί αληθές, θα μπορούσε να είναι η πρώτη σοβαρή πρόκληση στην αγορά των πλήρως ηλεκτρικών pick-up, κάτι που θα μπορούσε να προσελκύσει όσους δεν τους αρέσουν οι μεγάλοι χρόνοι φόρτισης ή ζουν μακριά από σταθμούς φόρτισης. Υπάρχουν επίσης φήμες ότι η Toyota μπορεί να αδειοδοτήσει αυτή την τεχνολογία σε άλλους κατασκευαστές, όπως έκανε η Tesla με ορισμένες από τις πατέντες της. Φαντάσου αν η Ford, η GM ή ακόμη και νέες νεοφυείς εταιρείες μπορούσαν να υιοθετήσουν τις καινοτομίες υδρογόνου της Toyota. Αυτό θα μπορούσε να ανατρέψει εντελώς τις ισορροπίες στην αγορά των ηλεκτρικών οχημάτων. Αλλά ίσως ο μεγαλύτερος απρόβλεπτος παράγοντας είναι η κοινή γνώμη. Για χρόνια το υδρογόνο θεωρούνταν η τεχνολογία του μέλλοντος που ποτέ δεν ερχόταν. Αν η Toyota μπορέσει να παραδώσει προσιτά, ασφαλή και βολικά υδρογονοκίνητα αυτοκίνητα, δεν θα χρειαστεί παρά μόνο να κερδίσει την εμπιστοσύνη των οδηγών, αλλά και να πείσει κυβερνήσεις και ενεργειακές εταιρείες να χτίσουν γρήγορα τα δίκτυα ανεφοδιασμού. Και αν αποτύχουν, τότε αυτό μπορεί να μείνει στην ιστορία ως ένα από τα πιο ακριβά στοιχήματα της αυτοκινητοβιομηχανίας. Η στιγμή που η Toyota τα έβαλε όλα στο τραπέζι και δεν τα κατάφερε. Όπως και αν εξελιχθούν τα πράγματα,
Τα επόμενα χρόνια θα είναι μια πραγματική περιπέτεια. Και μόλις αρχίζουμε.